Η Ελλάδα δεν χρεοκόπησε επίσημα. Δεν υπήρξε διάγγελμα, δεν υπήρξε έκτακτο δελτίο, δεν υπήρξε ανακοίνωση. Κι όμως, η χώρα έχει ήδη καταρρεύσει. Όχι με σεισμούς, όχι με φωνές, αλλά με σιωπή. Τα νοσοκομεία υπολειτουργούν, οι δήμοι δεν έχουν πόρους, τα σχολεία παγώνουν, οι συντάξεις καθυστερούν. Η αγορά έχει παγώσει. Οι μικρομεσαίοι κλείνουν, οι τράπεζες δεν δανείζουν, η κατανάλωση έχει εξαφανιστεί. Και η ακρίβεια δεν είναι απλώς οικονομικό φαινόμενο. Είναι μηχανισμός εξόντωσης. Η μεσαία τάξη δεν υπάρχει πια. Οι θεσμοί σιωπούν. Ο πολίτης δεν ελπίζει. Η κοινωνία διαλύεται αφόρηβα. Αν δεν το είπαν, συνέβη. Δες το πλήρες επεισόδιο στο κανάλι Αόρατα Νήματα. Η σιωπή είναι και αυτή μια φόρμα βίας.